Για να συνεχίσουμε τον κύριο Πολ Παπαδάκη, Γιώργο Πολ Παπαδάκη, λογοτέχνη, διευθυντή του περιοδικού Πνευματική Ζωή. Ο Γιώργος Πολ Παπαδάκης γεννήθηκε στην Αθήνα, αποφύτησε από το Λεόντιο Λύκειο Νέας Μήνης και κατόπιν ακολούθησε ανώτερες σπουδές στα μαθηματικά, τη στατιστική, την πληροφορική, την επιχειρησιακή έρευνα και τον ευρωπαϊκό πολιτισμό. Είναι συγγραφέας και ποιητής, μέλος της Εταιρείας Ελλήνων Λογοτεχνών, με διακρίσεις σε όλα τα είδη του βραβείου, βραβείο Φιλολογικού Συλλόγου Παρνασσός και πλούσιο συγγραφικό έργο. Είναι αναπληρωτής διευθυντής του λογοτεχνικού περιοδικού Πνευματική Ζωή, βραβείο Ακαδημίας Αθηνών 2002. Ενώ πρόσφατα τιμήθηκε από το Δήμο του Μόντρεαλ κατά την παρουσίαση του βιβλίου του «Οι μικροί φυγάδες και το σπίτι στο δάσος». Έχει συνεργαστεί στοιχουργικά με τους συνθέτες Χρήσαν τον Μουζαχίδη, Ιωσήφ Μπενάκη και Ηλία Καραγιάννη. Καλησπέρα σας. Ο Πολ Βάλερη είχε πει ότι ο πεζός λόγος είναι το περπάτημα της σκέψης, ενώ η ποίηση είναι ο χορός. Άρα, ποια είναι η αλήθεια, η παρουσία της ποίησης στη σημερινή εποχή? Ίσως τώρα είναι η στιγμή που διαδραματίζει τον πιο σημαντικό της ρόλο. Γιατί, όπως είπε ο Χαλίλ Κιμπράν, η ποίηση δεν είναι ένας ψεύτικος μεσσίας, αλλά η ιερή ενσάρκωση του χαμόγελου. Ποίηση δεν είναι ένα εμπόρευμα, αλλά μια ανάσα αθανασίας. Αυτό το χαμόγελο, αυτή την ανάσα την έχουμε σήμερα περισσότερο ανάγκη από ποτέ. Η ποίηση αποτελεί την υψηλότερη κορυφή της μεγάλης οροσειράς του λόγου. Χρειαζόμαστε τη δύναμή της, γιατί μέσα από αυτή καλλιεργείται το έδαφος για την ανάπτυξη πολλαπλών συναισθημάτων, αλλά και άλλων ανθρώπινων χαρακτηριστικών, όπως η εσωτερικότητα, η ψυχική ανάταση και η αντιμετώπιση της καθημερινότητας με μεγαλύτερη αισιοδοξία. Κατά κάποιο τρόπο η ποίηση λυτρώνει. Και ό,τι μας λυτρώνει δεν το εγκαταλείπουμε ποτέ. Γι' αυτό και θα συμφωνήσουμε με την δήλωση του Edgar Allan Poe ότι η ποίηση είναι ένα πάθος και τα πάθη θα πρέπει να γίνονται πάντα σεβαστά. Θα σας διαβάσω διάφορα ποίηματα διαφόρων τεχνοτροπιών από κάποια βιβλία. Από τα μπαλκόνια του ουρανού, ό,τι μου πεις. Να σπάσουν οι πέτρες, να αρματωθούν τα κουρασμένα έλατα, να βγουν οι ασβοί από τις φωλιές τους, να αναποδογυρίσουν τις πρασιές, να χορτάσουν λίβα τα ιτόπουλα, τα κυρκινές για μπάτι. Ό,τι μου πεις είναι καημός, ό,τι μου ξυφυρίσεις έρωτας. Άιντε να ανάψουν τα μαϊστρά για τους χιτώνες τους, να μας γεμίσουν άρνη τα φλαστιά μας, να αρπάξεις κι εσύ ένα μπαστούν εξωτικού για να με ξαναγγίξεις, να σβήσεις τη δίψα σου στις δυο κούφτες μου μέσα, τις γιωμάτες από νερά ιδόγαλο. Ό,τι μου πεις είναι καημός, ό,τι μου ψιθυρίσεις έρωτας. Εσύ. Κάποιες φορές που ο τόνος της ψυχής μου σπίθιζε ανάμεσα στη μοναξιά σου και το όνειρο, βρισκόσουν στο δίλημα μιας απόκρισης θολής που τόνιζε πιότερο μια ξέπληκη στιγμή από το σάλι του πόθου σου. Βγαλμένες οι ώρες από δρασκυλιές αιώνων, μα μέτωχε τη φλόγα σου να σιγουρκέει, περνούσες απαλόηχα μπρος μου, τη μια άλλη, την άλλη γιώμα τη ζωική ανάστα. Μια δίωδο στον χρόνο προσμένεις, να κρύψεις τα διλήμματά σου, τις αιώνιες ενοχές σου, τις φλογερές επιθυμίες σου. Από το λυκόφως των καιρών, ο καθρέφτης. Μη σφυράς τα όνειρά σου, μπορεί να σ' ακούει ο αγέρας και να τα πάρει. Μην ψιθυρίζεις τους σκοπούς σου, μπορεί ξεχασμένη ανεμόνα να ζηλέψει. Μην κοιτάς τον εαυτό σου σε κάτωπτρο. Μπορεί να σε φθονίσει ο καθρέφτης και τη μορφή σου να πάρει. Η καταγραφή. Με τα πολλά λόγια που έχουν ακουστεί στον αιώνα το πέρασμα, κουράστηκε το σύμπαν να καταγράφει στις άρρητες σελίδες του. Αλίμονο,
και αν σταματήσει η καταγραφή, εμείς τι θα κάνουμε. Πώς τις αναμνήσεις θα διασώσουμε, πώς τις λέξεις θα ζωντανέψουμε, πώς τα έργα μας τα μεγάλα θα φυλάξουμε. Ας περιμένει ακόμη λίγο, λίγα χρόνια μονάχα, και οι δικές μας κουβέντες να καταγραφούν. Και ύστερα, δεν πειράζει, μπορεί να σταματήσει η καταγραφή. Από την καινούργια μου ποιητική συλλογή, «Φως στη σιωπή». Αδράνεια. Η μουσική βαθαίνει το αχόρταγο χάσμα μέσα μου. Ούτε φιλί για να κουμπίσω, ούτε εσύ πουθενά. Μόνο ένα ραγισμένο ριάκι από σκέψεις του κυλούν με ένα μονότονο βοητό. Οι σκέψεις μου τρέχουν σε ένα καταράκτη επαναλήψεων. Η ποίηση αδρανεί αυτές τις ώρες. Εγκαταλείπει. Θα. Είπες θα. Και όταν σε ρώτησα πάλι, είπες ξανά θα. Μα πώς να ορθώσω ανάστημα μπροστά στο θα. Αυτό με υπερβαίνει. Μα ακόμα κι αν λυπτικότερος γίνω, αμφιβάλλω αν τα κρατούντα μνοερήφια θα με δικάσουν δίκαια. Μάλλον θα χρειαστεί να αιτηθώ για επανάληψη της δίκης. Επιλογή. Αμπαρώστε τις στήρες του πόνου και τα βλέφαρα κλείστε. Λησμονήστε ορμήνιες δασκάλων και μεντόρων καλές παρενέσεις. Η αλήθεια υπάρχει και είναι μία. Μην την ψάχνετε σε λάθος σταθμούς. Στις ψυχές σας κοιτάξτε τα βάθη και θα δείτε μαζί και αλήθεια και ψέμα. Τα βελούδινα χείλη ομοιάζουν. Των δαιμόνων η όψη είναι πάντα η ίδια. Τραγικά επιλέχτε τη μία. Είναι το ψέμα η αλήθεια. Η αλήθεια είναι το ψέμα. Πορφύρα. Αν δεν γνωρίζεις από χρώματα, φρόντισε τουλάχιστον τις ανάσες σου κάθε φορά που δειπνείς με το σούρουπο. Ίσως ξαφνικά να θεργέψει μια πορφυρή κλωστή και να κυλήσει στην κατηφόρα των βουνών, να σου φημώσει το στόμα. Και ένα τελευταίο απόσπασμα από ένα σύνθετο ποίημα από το βιβλίο «Σήμαντρο αφύπνισης». Δύσκολο να αλλάξουν τα επομένα λόγια, να φύγουν οι μετέωροι πελαργοί πίσω από τη λαχτάρα των καιρών. Το βόλι σαν βγει από την πληγή, μην το πετάξεις. Είναι μπολιασμένο από το αίμα σου. Είναι μοιρασμένο με τον πόη της ψυχής σου. Σ' αλευτερώσεις το τραγούδι από μέσα σου, ανάλαφρος σαν είσαι, ξαναθωρείς τη μέρα μαλωμάτη. Χορταίνεις του καιρού τα βάσανα, του πόνου τη στιγμή. Σαν έλθουν νύχτες στρογγυλές αφεγγάρια και οι πόρτες κλείσουν του κάτω κόσμου, άφησε τα νόφελα μικρά στολίδια στο βυθό. Απόλαυσε της μάνας σου την ξεχασμένη σκέψη, της βροχερής Παρασκευής την παγερή ανάσα. Πώς έκλαψαν οι καθρέφτες σαν έφυγες, πώς λίγνεψε η πουλια πλάι στη μικρή κορομιλιά της αυλής, πώς ένιωσα κι εγώ σφιχτό το χέρι της προσμονής στα στήθια μου. Βροντάει ο άνεμος στις στήρες του μέλλοντος. Τι είναι η ζωή παρά μια εισπνοή κατά καλό καιρό κατά μέση στα αρχιπελάγους. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πριν προχωρήσουμε στο